σκέψη νομίζω ότι ο τίτλος του δίσκου πρέπει να είναι «Είμαι τραγούδι με λαός». Νομίζω ότι υπάρχει ένα τραγούδι που υπάρχει. Υπάρχει ένα τραγούδι μέσα. Μάλιστα. Το οποίο θα ήθελα να πω πάρα πολύ να νομίζω ότι το τραγούδι αυτό είναι πιστικά και μόνο γραμμένο. Και θα πρέπει να ήταν υπομένο στην Γατζή. Αλλά είχα την τύχη να το πω εγώ. Νομίζω ότι ο Στέλιος Γατζής θα έχει να μας πει λίγο να μας πει ακριβώς μερικά πράγματα. Το τραγούδι αυτό είναι τραγούδι με λαός. Οπωσδήποτε